But it's not made out of grapes, it's made out of figs. So you need to visit a place where they make it. Υποδεχόμαστε σήμερα τη δεύτερη κατά σειρά θεματική κρουαζιέρα που διοργανώνει το Θάλασσα Journeys σε συνεργασία με το Δήμο μας. Έχουμε εδώ 25 με 30 περίπου επισκέπτες οι οποίοι έχουν έρθει στο ιερό της Κιβέλης. Είναι μια κρουαζιέρα που ακολουθεί τα χνάρια του Ομήρου, της ιστορίας, της ομηρικής παράδοσης. Οι άνθρωποι αυτοί ταξιδεύουν στον κόσμο ακολουθώντας τις διαδρομές και την ιστορία του Ομήρου. Στο πλαίσιο αυτό επισκέπτονται τη Χίο για μία ημέρα, θα πραγματοποιήσουν επίσκεψη η οποία θα γίνει σε συνεργασία με την Εφορία Αρχαιοτήτων στο Αρχαιολογικό Μουσείο, το οποίο ειδικώς για την περίσταση θα ανοίξει σήμερα, και στο ιερό της Κιβέλης, όπου θα παρακολουθήσουν μια επίκαιρη διάλεξη και θα αποχωρήσουν. Ανάμεσά τους είναι και η πρώτη γυναίκα η οποία μετέφρασε. Ανάμεσά τους είναι η κυρία Βίλσον, η οποία είναι η πρώτη γυναίκα που μετέφρασε τον Όμηρο. Μια ιδιαίτερη μετάφραση και ελπίζω μετά την ομιλία και τη διάλεξη να έχουμε την ευκαιρία να αποσπάσουμε και κάποια δήλωσή της, να μας πει για αυτή τη δουλειά της. Σκέφτεστε ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη δόξα για ένα τόπο να θεωρείται η πατρίδα του μεγαλύτερου ποιητή του κόσμου. Since all of you love Homer, you know that it's a great honor for a place to be considered the birthplace of the greatest, if not the greatest poet of the world. Η Χίος καχάται γι' αυτό, διεκδικεί τον Όμηρο και από τα αρχαία χρόνια προβάλλει τα επιχειρήματά της και τον κατοχυρώνει ως δικό της τέκνο. Chios is very proud of that. The island is claiming Homer, and already since antiquity is promoting the arguments to associate Homer and Chios. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία και πολλά μέρη συνδέονται με τον Όμηρο, αλλά το πιο διάσημο είναι αυτός ο χώρος που ονομάζεται η Πέτρα Ομήρου Δασκαλόπουλο. There are several places and locations in Chios which have an association with Homer, but the most famous is this location. It's called the Rock of Homer or Daskalopetra. Είναι το μόνο αρχαίο μνημείο που διατηρήθηκε από την αρχαιότητα και μπορούσε ο καθένας να το δει, ενώ από την λαμπρή Χίο τα περισσότερα της μνημεία, σχεδόν όλα, είχαν εξαφανιστεί. It was the only monument of antiquity that was preserved and could be visited by foreign travelers, while the rest of the monuments of Hio, especially its grand temples, were destroyed. Βλέπετε λοιπόν αυτό το βράχο και εδώ στην αναπαράσταση. So you can see both the rock, but also there is αυτό το κυβικό έξαρμα που έχει σκαλιστεί στο βράχο ήταν ένα ναόσχημο άγαλμα της θεάς Κιβέλης. So the μπορώ να πάω πάνω. Okay. So get the tool from this. So you see, you have this. The rock was cut in this cubic arrangement, and on this side, it was the figure of Cybele, while on the sides were the lions. And it also had the roof. The upper part of the monument has been lost. Το σύμβολο της θεάς τα λεντάνε. Yeah, the lion was the symbol of Cybele. Remember we talk about that in the museum. Λατρευόταν στην περιοχή όπου υπήρχε άλσος όπως και τώρα και μια πολύ σπουδαία Cybele was worshipped in this area where there was a grove. So actually all the area of the sanctuary is also the areas down below, and also there was a spring. Από πολύ παλιά όμως αυτό το μνημείο συνδέθηκε με τον Όμηρο και αυτή η παράδοση διατηρείται πάρα πολλούς αιώνες. But early this area was associated with Homer. It's a tradition that has survived through the ages.
Από τις αρχαίες μαρτυρίες που είναι πάρα πολλές και δεν μπορούμε τώρα να τις αναφέρουμε, θα σταθώ λίγο σε ένα στίχο του ποιητή Σιμονίδη του Αμοργίνου του 7ου αιώνα. From many ancient testimonies, we will try to focus on one. It's a lyric by the poet Simonides from the island of Amorgos of the 7th century BC. Γράφει λοιπόν ένα ποίημα για το εφήμερο του ανθρώπινου βίου και εκεί χρησιμοποιεί ένα στίχο που υπάρχει ο ίδιος ακριβώς στο ζήτα της Ιλιάδας. So written about the soreness of human life, and he's using a verse which is taken from the Rhapsody Zita of the Iliad. Τι υπερ φίλων γενναιοί, τίδε και ανδρών. Όπως είναι οι γενιές των φίλων, έτσι είναι και των ανθρώπων. So as the leaves, how can I say that? So as the leaves fall, so it is the life of humans. Sorry, professor, if I'm not. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι δεν λέει αυτό το λέει ο Όμηρος, αλλά Χίος έιπεν ανήρ. But it says that this is what a man of Hieos has said. So it doesn't mention Homer, but a man from Hieos. So he's making the identification with the island. Τόσο κοντά στην εποχή του Ομήρου, 7ο αιώνα του Χίου Σιμονίδης, όταν έλεγε ο Χίος Άμπορος, ο Χίος ποιητής, όλοι ήξεραν ότι είναι ο Όμηρος αυτός. So Simonides was probably close to the period of Homer, 7th century BC, Simonides, 8th century Homer. So when Simonides is mentioning a man of Hieos, everybody was supposed to identify that with Homer. Στον ύμνο επίσης στον Απόλλωνα, που αποδιδόταν στον Όμηρο, κάποιος Ομηρίδης τον έγραψε, αναφέρεται όταν ρωτούν στη Βήλο τον Αηδό ποιος είναι ο πιο σπουδαίος που υπάρχει στον κόσμο, απάντησε τυφλός ανήρη μήπως δύο ένι το παλαιόεση, ο τυφλός άντρας που ζει στην ορεινή. So, υπάρχει ένα στίχος στον ύμνο στον Απόλλωνα. So there is a verse in the Homeric hymn to Apollo that was composed not by Homer, by one of the Homerics. Που λέει ότι ο πιο σπουδαίος αηδός του κόσμου είναι ο τυφλός άντρας που ζει στην ορεινή. And it mentions that the most significant, the best singer in the world is the blind man who lives in rocky and mountainous Χίος. Σε αυτό αναφέρεται και ο Φουκουδίδης με το σπουδαίο του κύρους και έτσι οι τότε πάντα πρόβαλαν αυτό και τον έχουν αυτό το στίχο παντού να τον σημειώνουν. And also Thucydides mentions the same thing, so that was one of the main arguments of the Chians to connect themselves with Homer. Στοιχείο επίσης έζησαν οι ομηρίδες ποιητές και ραψοδοί που διατήρησαν τα ομηρικά ποίηματα και τα διέδωσαν στον κόσμο. So also here were the Homerics, poets and bards and rhapsodes who composed more poems and they spread the works of Homer in the world. Έχουμε μια πολύ μεγάλη σειρά πολλών αιώνων που αναφέρονται οι ομηρίδες με πιο παλαιό τον Κίνεθο που δίδαξε, μετέδωσε στην Σικελία τα ομηρικά ποίηματα γύρω στο 600. So, start with Kinethon, who taught the Homeric poems in Sicily, Ναι, γύρω στο 600. around 600 BC. Γύρω στο 400 υπάρχει μια επιγραφή στο μουσείο που αναφέρεται σε γέννη και έχει και τη λέξη ομηρίδε. So there was an inscription in which they mentioned the clans and the tribes of Chios, and in one of them they also mentioned the Homerids, the Homerida. Και για το πόσο σπουδαίοι ήταν οι ομηρίδες και πόσο το γένος αυτό διατηρήθηκε, το συναντάμε μέχρι τον δεύτερο μετά Χριστόν αιώνα, στο ιερό του Κλαρίου Απόλλωνα απέναντι στη Μικρά Ασία. And we find references to the Homeride as late as the 2nd century CE. For example, the sanctuary of Apollo Clarios in Asia Minor. Όπου σε μία επιγραφή αναφέρεται το όνομα Τίτος Λάβιος Στρατίνορ με Ομήρου Απόγονος. In one inscription there is a person, Titus Flavius Stratinor,
τέσσερα ονόματα. Μεγίνο, Τίτος Φλάβιος, Μεγίνο, Ομήρου απόγονος. so a descendant of Homer. Ομήρου απόγονος. Οι Ομηρίδες λοιπόν ήταν αυτοί που επιμελούνταν τη λατρεία του Ομήρου. Γιατί όπως αυτό, The Homeridae were those who were supervising and officiating the cult of Homer. στα αρχαία χρόνια συνήθιζαν οι πόλεις να τιμούν και να θεοποιούν τους σπουδαίους άνθρωπους. Because in antiquity, Greek cities were deifying their famous citizens and members of their communities. Το ότι λάτρευαν στοιχείο τον Όμηρο το ξέρουμε από πολλές μαρτυρίες. We know that several sources testifying that Homer was worshipped in Chios. Επιγραφή που αναφέρεται σε Ομήρου γυμνάσιο. There is an inscription, there is a reference to the gymnasium of Homer. Νομίσματα που έκοβαν προς τιμή του και υπάρχουν τουλάχιστον 4 διαφορετικές σκοπές που εικονίζουν τον Όμηρο να κάθεται σε θρόνο και να κρατά ένα πάπυρο την Ηλιάδα. And also on the coinage of Chios, there were 4 series of coins which represented Homer sitting on a throne and holding a papyrus scroll. Υπήρχε λοιπόν άγαλμα του ποιητή και υπήρχε και λατρεία προς τιμή του ποιητή. So there was a statue of Homer and also there was a cult to honor the poet. Οπότε κρατούμε αυτό το σημείο για να πάμε στους βίους του Ομήρου, που ξεκίνησαν αμέσως μετά το θάνατό του από τους Ομηρίδες, ο λεγόμενος παλαιός βίος του Ομήρου. So there were also the works describing the life biographies of Homer, which were written by the Homeridae. They started immediately after the death Και of από Homer. τις πολλές βιογραφίες του Ομήρου, η πιο γνωστή είναι του ψευδοϊροδότου. Τον λέμε ψευδοϊρόδοτο γιατί χρησιμοποίησε το όνομα του Ηροδότου, αλλά δεν είναι ο Αλικαρνασσές. And one of the most famous one was written by Pseudo-Herodotus. It's called Pseudo-Herodotus because it's not the historian, but the one that was using his name. Στο βίο λοιπόν του Ομήρου βλέπουμε διεξοδικά πώς γεννήθηκε στη Σμύρνη και πώς ήρθε στη Χίο. Είναι πάρα πολλά τα κεφάλαια, ολόκληρο βιβλίο είναι περί Ομήρου και μέση του βίου της. Εμείς στεκόμαστε από τη στιγμή που ήρθε στη Χίο και επί του Αιγιαλού εκαθέζεται. And according to that biography, Homer was born in the city of Smyrna, modern day Izmir, and then he moved to Chios, and according to the account, he sat in an area by the shore, by the sea. Πέρασε τη νύχτα του εκεί και την άλλη μέρα άρχισε να ανεβαίνει εκεί τους τόπους και αστιβαία χωρία. Αυτά τα βράχια που βλέπετε. And then after he stayed there overnight, he started walking up the rough, inaccessible lands of the mountain. Και έφτασε σε ένα χωριό που και σήμερα έχει το ίδιο όνομα, Πίτης, το Πιτιό. And he reached a settlement called Pitis, which today has the same name for the change, Pitios. Και ένας βοσκός τον βοήθησε και τον πήγε στην Πολυσσό, το άλλο χωριό με το ίδιο όνομα, στον αφέντη του που είχε το όνομα Χίος. Όνομα ανθρώπου τώρα, ο Χίος. And he was led by a shepherd, was assisted by a shepherd, was taken to the settlement of Volissos, and he was presented to the ruler of that place, was called Χίος. Γιατί διαπίστωσαν ότι είναι πάρα πολύ σπουδαίος αυτός ο άνθρωπος και ο Χίος τον πήρε ως δάσκαλο των παιδιών. And because they recognized he was very knowledgeable and important, and he was hired as the teacher, as the instructor of the children of the ruler. Εκεί έγραψε μερικά από τα ομηρικά, όχι Ιλιάδα και Οδύσσεια, τα επόμενα, τα παίγνια που ονομάζουμε, έγραψε ποίηματα. And there, during his service to Chios in the city of Politischios, he wrote some of his work, not the Iliad and the Odyssey, but later work called the Παίγνια, the Και επειδή απέκτησε μεγάλη φήμη, κατέβηκε στην πόλη, στη Χίο, και διδασκαλίων κατασκευασάμενος, δίδασκε πέδα στα έπαια. Είναι η φράση από το βίο του Ομήρου. And after that he returned to the city of Chios and he built school where he was teaching the epics, to the children.
Στην Χίο λοιπόν αυτό εδώ το σημείο έχει συνδεθεί με το σχολείο του Ομήρου, με παράδοση που χάνεται στα βάθη των αιώνων. And because of that reference, this area has been is related or has been associated with Homer. Μάλιστα και σε μία απεικόνηση παρουσιάζεται να είναι στη μέση ο Όμηρος, αυτή εδώ, και δίπλα του να είναι η Ομήρου. In one of the early reconstructions of the monument, they saw Homer sitting in the center, flanked by the Muses. So that's a different interpretation from the depiction. Συνδέουμε λοιπόν τώρα τη λατρεία του Ομήρου που σας ανέφερα πριν με το σχολείο του Ομήρου. And there is the connection between the cult of Homer and the school. Homer? Δεν υπήρχε στα αρχαία χρόνια συνήθιζαν σε ιερό κάποιου θεού να λατρεύουν και έναν άλλον θεό. So it was quite often we find that the different gods are worshipped within the sanctuary of another deity. Στοιχείο παραδείγματος χάρη στο μουσείο έχουμε μαρτυρίες για Απόλλωνα και Ερμή, για Ερμή και Ηρακλή κλπ. So there were combined cults of Hermes and Apollo, Hermes and Heracles and Dionysos and Heracles and Apollo. Έτσι τίποτα δεν μας εμποδίζει να σκεφτούμε ότι σε αυτόν εδώ το χώρο, το ιερό της Κιβέλης, θα λατρευόταν και ο Όμηρος ή θα γίνονταν κάποιες τελετές προς τιμήν του Ομήρου. So based on that, we can surmise that in this area we will have some cult towards Homer and ceremonies to honor. Σημαντικό τεκμήριο γι' αυτό είναι μία επιγραφή που αναφέρει τα ονόματα των νικητών σε αθλητικούς αγώνες και μουσικούς αγώνες. And there is an inscription in which there is a list of victors both in athletic events and music Και contests. υπάρχει και η λέξη διαγωνισμός στη ραψοδία. There's also a contest of rhapsody, of performing. Σε αυτό λοιπόν το πανέμορφο μέρος που τώρα εσείς είσαστε μεσημέρι, αλλά το πρωί με την Ανατολή ή το απόγευμα είναι μαγευτικό. And this location was during in the morning, at sunrise, or in the evening, as a magical character and ambience. Φαίνεται η θάλασσα, τώρα μεγαλώσαμε. Not because of the trees, but the sea. There is a panorama between the sea and the coast. Τα πράσινα δέντρα, απέναντι στη βράχη, and the rough landscape further back. Οι μυρωδιές του τόπου. And all the fragrance. Τα ακούσματα που τώρα the birds, the cicadas. Και είναι ένας τόπος που τέριαζε πάρα πολύ με την ποίηση και τις ποιητικές καρδιές των Ομηριδών. And it was pleased that it is compatible with, has a harmonious connection with poetry and the poetic souls of the Homeridae. Έτσι λοιπόν, αυτά όλα συνδέονται και σε όλη τη διάρκεια του Βυζαντίου υπάρχουν μαρτυρίες που παραπέμπουν στο βίο του Ομήρου και στο σχολείο. And even in the Byzantine period, there are references to Homer and his school. Δεν είναι του παρόντος μια παράδοση. Και αυτό συνεχίστηκε και στα χρόνια που είχαμε την κατοχή των Γενοβέδων. That continued also during the Genoese occupation. Όπου εδώ ο Ανδρέο Λομπάνκα Ιουστινιάνη είχε μια βίλα μέσα στο πράσινο που την ονόμαζε Ομηρική. Where a member of the Giustiniani family, Andrea Lombanco Giustiniani, had a villa in this area called Homerica, Villa Homerica. Ο γιος του, ο Άντζελο Ιουστινιάνη, φιλοξένησε σε αυτό τον Κολόμπο. And it was here that Christopher Columbus was hosted by the Giustiniani family. Ο Κολόμπος ήταν Γενοβέζος, ο οποίος ήταν διάσημος για τους ναυτικούς και τους χάρτες και τα ταξίδια και ήρθε στο Χίο για να πάρει πληροφορίες και γνώσεις για τα δικά του ταξίδια. Christopher Columbus was from Genoa. He was known for its maritime tradition and maps and borderlands, so he came here to ask for advice and consultant. Και σε όλη την επόμενη περίοδο της υποκρατείας, σπουδαίοι λόγοι της
βιβλίου ασχολήθηκαν με τη σχέση του Ομήρου με τη Χίο. And even during the Ottoman period, prominent scholars of Chios studied the issue and the relation of Homer to the island. Πάρα πολύ σημαντικά όσα έγραψε ο Λέων Αλάτιος, που ήταν βιβλιοθηκάριος στο Βατικανό. Ο πρώτος λόγιος Λέων Αλάτιος. The Chian scholar Leon Alatios was the librarian at the Vatican, studied the issue and he wrote extensively on it. Είχε πρόσβαση σε πολλές πηγές και κώδικες και έγραψε ένα βιβλίο περί της πατρίδας του Ομήρου. He consulted a lot of scrolls and manuscripts and he wrote a treatise on the homeland of Homer. Μάλιστα εικονίζει τον Όμηρο, ένα νόμισμα της Χίου, να είναι πάνω στα φτερά από τη Σφίγγα, η οποία Σφίγγα ήταν το έμβλημα της αρχαίας Χίου. So, and there is a depiction from one of the Chian coins of Homer sitting on the Sphinx. Remember, the Sphinx was the symbol Όπως of Χίος. Χίος, Σφίγγα κρατάει στα φτερά της τον ποιητή της τον Όμηρο. So the Sphinx is holding, representing the island, is also holding Homer. Πάρα πολλά επίσης έγραψε ο Κοραής. Adamantios Korais was a Greek scholar, was actually Χιώτης. from Chios. He lived most of the time in France, and he translated and edited several ancient Greek texts. And of course, he also wrote on Homer. Και έχουμε πάρα πολλές μαρτυρίες, δεκάδες είναι οι αναφορές των περιηγητών που έρχονταν από όλα τα μέρη να επισκεφτούν το Χίο και να ψάξουν για τον Όμηρο, για τον τάφο, για το σχολείο. And we have a plethora of accounts by European travelers who visit Chios and they search for Homer, for his house, his residence, his school, even the place where he was buried. Με πολύ συγκινητικές επιγραφές, αναφορές ότι And είχαν μαζί τους την Ιλιάδα και ήρθαν εδώ και κάθισαν και άνοιξαν το βιβλίο και διάβασαν. Πάρα πολύ συγκινητικά είναι όσα αναφέρουν. they were deeply moved by the fact that they were here with the Iliad, they could sit on the rock and read from the text in this pristine environment. Παράλληλα υπάρχουν και πάρα πολλές παραδόσεις, όχι μόνο για τη δασκαλόπετρα, για τον τάφο του Ομήρου σε διάφορα σημεία, για ένα οικισμό χωριό που είχε το όνομα Όμηρος στην Βόρεια Χίο. There are also references to the tomb of Homer, not this location, but actually there's in other areas of the island. Actually, there are multiple areas in the island that claim that Homer was buried there. There's also a village called Ομήρος. Homer. Και ιδιαίτερα αυτός ο χώρος ήταν πάντα πολύ αγαπημένος για όλους. This was a place that was very popular to everyone, both locals and travelers. Και το πρώτο αρχαιολογικό μουσείο και το συμβούλιο του αποφάσισε να τον φροντίσει 1886. And in 1886, when the island of Chios is still under Ottoman control, the first archaeological council or committee of the island took measures to define this area as an archaeological site and protect it. Και όποιος ξένος επίσημος ερχόταν θεωρούσαν υποχρέωση να τον φέρουν εδώ να δει το σχολείο του Ομήρου. And every time when a foreign dignitary or a foreign scholar was visiting the island, always they would bring him or her here to show this place. Ποίηματα έχουν γραφτεί για την δασκαλόπετρα και τον Όμηρο. There were several poems written about this area in Homer. Έργα ζωγραφική. Paintings. Μετά κάποιο στάλι να στέλνονται παντού. And cards, traveling cards, so could be sent. Και πάντα συναντούμε ακόμα και κατά την διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, όταν ερχόταν ο στόλος, αναφέρεται ότι ήρθε εδώ στο σχολείο του Ομήρου. Έτσι αναφέρεται στα κείμενα. And when in 1822 and later in 1826 the Greek Revolutionary Navy came to the island, they don't mention the Aero Grondado, but they say they came to the rock of Homer. Και μετά την απελευθέρωση, πάντα οι Χιώτες τονίζουν αυτό το μέρος
αγαπούν την παράδοσή τους, αγαπούν τον Όμηρο και θεωρούν ότι η δασκαλόπετρα είναι ένα από τα σημεία που πρέπει πάντα να το προσέχουν και να το προβάλλουν. And even today, the people of Chios feel Homer as one of their own. They love his work, they love the idea of Homer, and they believe that this is a location that has to be protected and enhanced. Δεν είναι λοιπόν καθόλου τυχαίο το γεγονός ότι διάλεξαν αυτόν τον τόπο, τον τόσο όμορφο, να τον προβάλλουν και να πούν ότι σε αυτά τα χώματα, σε αυτή τη θάλασσα που ο σχηματισμός της αέναος έζησε ο Όμηρος που δίδαξε στον κόσμο και έγραψε τα ωραία ποίηματα. So, στα πολύ ποιητικά. Yeah, it's when it comes to poetry. Yeah. So and it's not. Μπορώ να πω την πρώτη λέξη. Δεν είναι so it's not strange that the people of Chios want to identify this area with so beautiful, with the infinite motion of the waves. Okay, that's it for that shit. James, sit up there. It's cracked. It's cracked. Μόνο θα πρέπει να το editάρει. Put two together. So yes, it's well, the gist is that this location is identified with Homer and imprinted in the memory and the cultural DNA of the people of Chios that this is the place where Homer sat and walked and performed and created, and that's why they want to protect it and show it to everybody and share their belief. And so all of us, when we go, we will have that beautiful memory of this place. Προσπάθησα πολύ σύντομα να σας πω την ιστορία, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε. So this was the brief account. If there are any questions, Mrs. Lutrari would be happy to answer. So if Homer lived and died, he was quite famous even in his own time. Is there any stories of him traveling? Αν ο Ομήρος έζησε και πέθανε εδώ, ήταν πολύ γνωστός. Έχουμε ιστορίες ότι ταξίδευσε και πήγε αλλού. Έχουμε ιστορίες ότι ταξίδευσε. Ο Όμηρος ταξίδευε. Γι' αυτό και ήξερε πολύ καλά τον κόσμο. Yes, so we had Homer traveled extensively, and that's why he had a very good knowledge of the world. Αναφέρεται ότι ο τάφος του είναι στη Μύος, στο νησί Χίος. The island of Híos, it's an island to the north of Santorini, also claims that that's the place where Homer died. But we know better. Right, exactly. Ξέρουμε καλύτερα ότι είναι εδώ, δεν είναι. Εδώ έζησε το περισσότερο καιρό και λέει ο Κοραής ότι ο Όμηρος διάλεξε να ζήσει στη Χίο γιατί τότε στον αγάπη. And this is probably where he lived in Chios probably for most of his life, and he chose to live in Chios because, according to Adamambios Korais, he was embraced by the people of Chios. Any other questions? Thank you very much. Even though I butchered it.